Καλώς ήρθατε και πάλι σε ένα ακόμα επεισόδιο. Ερχόμαστε από γεμάτο Σαββατοκύριακο. Αντιλαμβάνεστε ότι έχει ωραίο μενού μεσοβδόμαδα. Άμα έχει Πρέμιερ και Πριμέρα, τι να συζητήσουμε. Εκεί θα επικεντρωθούμε. Έχω τρία παιχνίδια τα οποία το ένα θα το δώσω ως μονό, τα άλλα δύο ως διάδα. Δηλαδή θα πάμε στο Newcastle Tottenham για μονό σε goal, το οποίο είναι στο 1,65 με 1,70 ανάλογα την εταιρεία που θα το βρείτε. Οπότε αυτό είναι μία επιλογή. Και το άλλο είναι η νίκη της Manchester City με την Fulham. Νομίζω ότι έτσι όπως είναι τα δεδομένα, ο Guardiola δεν έχει περιθώρια να κάτσει να σκέφτεται αν θα πρέπει ή όχι, αν μπορεί να κερδίσει αυτό το παιχνίδι. Θα το κερδίσει με την Barcelona και την Ατλέτικο Μαδρίτης να μας δίνουν να κλείνουν τη διάδα με goal. Δηλαδή το μονό μου είναι το goal της Newcastle με την Tottenham και η διάδα Barça Ατλέτικο goal και Fulham Manchester City διπλό. Αν τα βάλετε τριάδα, που μπορεί κάποιοι να το κάνετε, είναι λίγο πάνω από 4. Καλή τιμή, οπότε θεωρώ ότι εντάξει, θα μπορέσει να επιβεβαιωθεί. Πριν πάμε σε αυτά που θα πει ο Ανδρέας, να ευχαριστήσουμε το χορηγό μας στο mygoal247.com. Θυμίζω ότι αυτή την περίοδο έχει μια πολύ μεγάλη έκπτωση 50% λόγω του Black Friday. Είναι το BF50 ο κωδικός που βάζετε, 10 ευρώ το AI Alerts, η συνδρομή για ένα μήνα, και 20 ευρώ το VIP Alerts, το οποίο έχει ακόμα περισσότερα. Ουσιαστικά με 30 cent την ημέρα έχετε πρόσβαση στο καλύτερο εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης όσον αφορά τα του στοιχήματος. Και πριν πάμε στον Άντρεα, δείτε αυτό που σας ενδιαφέρει για να επιστρέψουμε. Το mygoal247.com είναι το site το οποίο σας βάζει στο ρυθμό των αγώνων με τα καλύτερα live score και μάλιστα εντελώς δωρεάν. Σε μια οθόνη βλέπετε όλα τα μάτς με πλήρη στατιστικά, ανά δεκάλεπτο, πεντάλεπτο, όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Και το καλύτερο, με τις έξυπνες ειδοποιήσεις του live score βλέπετε ποια μάτς παίρνουν φωτιά. Οι μικρές μπαλίτσες δίπλα από τους αγώνες δείχνουν ποια παιχνίδια έχουν υψηλή κινητικότητα για να τους εντοπίζετε εύκολα με μια ματιά. Και αν χρειάζεστε βοήθεια, υπάρχει 24ωρο live chat, οπότε μπορούν να σας απαντηθούν όλα τα ερωτήματα. Στο mygoal247.com τα AI και τα VIP alerts είναι σαν μια στρατιά αναλυτών που έχουν εκπαιδευτεί με δεδομένα από εκατομμύρια φάσεις από το 2016. Οι αλγόριθμοι διαβάζουν τη ροή του παιχνιδιού και σας ειδοποιούν σε πραγματικό χρόνο αν πλησιάζει goal ή corner. Και πάνω απ' όλα με εντυπωσιακά ποσοστά ακρίβειας. mygoal247.com. Λοιπόν, εγώ θα επικεντρωθώ στην Premier League σε τρία φαβορί. Η Arsenal θα επικρατήσει της Bradford. Η Arsenal, η οποία εντάξει έχει μια διαφορά, η Bradford βέβαια δεν είναι αμεληταία κατάσταση, κάνει κάποιες εκπλήξεις κατά καιρούς, αλλά είναι η Arsenal, ρε παιδί μου, είναι πολύ ισορροπημένη, θα τα καταφέρει πιστεύω. Τη Liverpool δεν την παίρνει άλλο. Πάντα το λέμε τις τελευταίες εβδομάδες, αλλά τέλος πάντων με αντίπαλο τη Sunderland μέσα στο Anfield, πού να πάει λίγο. Πρέπει να κάνει μια κυρία, να μην την κάνει πιο ψηλά η Sunderland, αν είναι δυνατόν. Η Liverpool να επικρατήσει η Sunderland. Τα ίδια που λέω για τη Liverpool ισχύουν και για τη Manchester United, η οποία υποδέχεται την West Ham, η οποία West Ham είναι πάρα πολύ βελτιωμένη με την αλλαγή προπονητή, αλλά και η United από την άλλη έχει ψηλότερες βλέψεις, δηλαδή δεν μπορεί η United να χάνει συνεχώς εντός έδρας. Αυτή την τριάδα θα εισηγηθώ: Arsenal άσο, Liverpool άσο και Manchester United το σημείο 1. Όσο αφορά τα υπόλοιπα, έτσι, το Barcelona Ατλέτικο Μαδρίτης γέρνω προς τον άσο. Και ο Βεράκη. Γέρνω προς τον άσο και ο Βεράκη. Ναι. Και over. Ναι. Ακριβώς, συμφωνώ. Ναι. Ψηλά ο άσος, 1,90. Ψηλά ο άσος. Ναι, μόνο η Ατλέτικο Μαδρίτης πάντα υπολογίσιμη. Πάντα. Τόσα χρόνια είναι η ομάδα που αντιστέκεται στην Ρεάλ και την Μπαρσελόνα. Μπράβο της. Μόνο με την Ατλέτικο θα μπορούσε να βρει άσο 1,80-1,90 την Μπάρσα. Μόνο. Οι άλλες είναι 1,30. Άρα τι βλέπεις? Εγώ θα δώσω την τριάδα στην Αγγλία. Arsenal νίκη, Liverpool νίκη, Manchester United νίκη. Win και τα τρία. Τρεις μεγάλες ομάδες. Όσοι θέλουν έτσι για μόνο, θα δίνα την Barcelona απέναντι στην Ατλέτικο Μαδρίτης. Good. Οκ. Μεσοβδόμαδα εννοείται. Έχουμε κανάλι στο Telegram, τα βλέπετε από κάτω. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία.